Είναι προφανές ότι καταψηφίζουμε έναν προϋπολογισμό που είναι πρόδειλα ταξικός και κατάφορα άδικος για τους εργαζόμενους. Και όλο αυτό που ακούγεται για το πρωτογενές πλεόνασμα, τη νέα μεγάλη εθνική ιδέα του έθνους, όπως αναφέρθηκε από πολλούς συναδέλφους συντρόφους μου στο ΣΥΡΙΖΑ, η επίτευξη αυτού του πρωτογενούς πλεονάσματος αποσιωπά ουσιαστικά το γεγονός ότι αποτελεί τη μονάδα μέτρησης της λιτότητας. Για παράδειγμα, αν υπήρχε μείωση δαπανών για επιδόματα ανεργίας επειδή όντως μειώθηκε ανεργία, αυτό θα συνεισέφερε στη δημιουργία πρωτογενούς πλεονάσματος ως απόρρια, ως αποτέλεσμα της αύξησης των εσόδων. Εσείς όμως πανηγυρίζετε για ένα πρωτογενές πλεόνασμα που στηρίχθηκε στις μειώσεις μισθών και συντάξεων, στις απολύσεις στο δημόσιο τομέα, στη διάλυση της παιδείας, της υγείας, του κοινωνικού κράτους. Ο φετινός προϋπολογισμός είναι εικονικός και γι' αυτό προσωρινός και έολος. Και ενώ εσείς μας μιλάτε για αξιοπιστία της χώρας και κραδένετε τον ίδιο τον προϋπολογισμό, το φετινό προϋπολογισμό, ως απόδειξη της εμπιστοσύνης της Τρόικας στο υλοποιήσιμο των μεγεθών του, η πραγματικότητα είναι άλλη. Πριν αλέκτορ λαλήσε τρεις, λίγες ώρες δηλαδή μόνο αφού κατατέθηκε ο προϋπολογισμός, έρχεται η δήλωση του Όλι Ρεν. Διαβάζω ακριβώς. Η γνώμη μας είναι ότι απαιτούνται περαιτέρω συζητήσεις πριν μπορέσουμε να πούμε ότι εγκρίνουμε απολύτως τον προϋπολογισμό. Αν προκύψει ανάγκη για περαιτέρω προσαρμογή στον προϋπολογισμό, τότε η ελληνική κυβέρνηση έχει δηλώσει πρόθυμη να υποβάλει συμπληρωματικό ή τροποποιημένο προϋπολογισμό. Και κύριοι συνάδελφοι, θα κατατεθεί τέτοιος προϋπολογισμός εντός του 2014 και θα περιλαμβάνει νέα μέτρα για την κάλυψη του δημοσιονομικού κενού, το οποίο προσδιορίζεται από την πλευρά της Τρόικας στο 1,8 δις και από την κυβέρνηση στο 1,3 δις. Φαντάζομαι ότι τα δημοσιεύματα αυτά διαβάζονται από όλους και απορώ γιατί σύμπασα η συμπολίτευση ομνύει πως νέα μέτρα δεν θα υπάρξουν και δεν θα ψηφιστούν. Κρατάω ωστόσο το πρόθυμη. Πρόθυμη η κυβέρνηση για τη διάλυση του κοινωνικού κράτους, αφού το 80% των φετινών περικοπών αφορούν στα Υπουργεία Υγείας, Παιδείας και Κοινωνικής Ασφάλισης. Πρόθυμη για απολύσεις εκπαιδευτικών και σχολικών φυλάκων. Πρόθυμη για διαρκή υποβάθμιση της ειδικής αγωγής και άλλων εκπαιδευτικών δομών. Για διάλυση της δημόσιας παιδείας και εκχώρηση στα ιδιωτικά συμφέροντα. Πρόθυμη για συγχωνεύσεις και κλείσιμο νοσοκομείων, για απαξίωση των δομών υγείας, ενώ 3 εκατομμύρια συμπολίτες μας είναι ανασφάλιστοι. Πρόθυμη για ποινικοποίηση των αγώνων των εργαζομένων, για δημιουργία αγροτοδικείων, για εμπεγμό των παραγωγών των φωτοβολταϊκών και εν γέννη των αγροτών, των κτηνοτρόφων, των αλιέων, που στενάζουν από το δυσβάσταχτο κόστος παραγωγής λόγω της ανεξέλεγκτης αύξησης της τιμής των αγροτικών εφοδίων, των ζωοτροφών, του πετρελαίου, που στενάζουν από τη φοροεπιδρομή, από τη δραματική μείωση στο αγροτικό εισόδημα. 17% μειώθηκε το αγροτικό εισόδημα ανάμεσα στα χρόνια 2016-2012, από την υπερχρέωσή τους, από την ιδιωτικοποίηση συνεταιριστικών επιχειρήσεων. Για παράδειγμα, η πώληση της συνεταιριστικής Δοδόνης έχει σαν αποτέλεσμα τον τιμίωση των τιμών παραγωγού και μεγάλες καθυστερήσεις στις πληρωμές. Αυτή η επιλεκτική προθυμία της κυβέρνησης διαπνέει δυστυχώς και την εξωτερική πολιτική της χώρας. Το παράδειγμα με την ελληνική κυβέρνηση που έσπευσε να προσφέρει διευκολύνσεις στο ΝΑΤΟ σε μια μελλοντική επίθεση εναντίον της Συρίας είναι ενδεικτικό. Ενδεικτικό της κατεύθυνσης που έχει η κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου να σταθεί αρρωγός και να προωθήσει τα στρατηγικά σχέδια της Γερμανίας, των τραπεζιτών και του ευρωπαϊκού νεοφιλελευθερισμού. Τι σημαίνει πρακτικά αυτό? Ότι υιοθετείται ένα ευρωπαϊκό κοινωνικό και εργασιακό μοντέλο, καπιταλιστικό μοντέλο, που οδηγεί σε εργασιακό μεσαίωνα, σε εκτείναξη της ανεργίας και σε πρωτοφανή και βίαιη φτωχοποίηση και σε σχέση αποικιοκρατικής υποδούλωσης στη νεοφιλελεύθερη, γερμανοκρατούμενη και δεσποτική Ευρωπαϊκή Ένωση. Προβάλλεται σήμερα η ανάγκη μιας κοινής πολιτικής άμυνας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Υπήρξε εισήγηση στην αρμόδια επιτροπή από την κυρία Γιαννάκου και εισηγούνται την αύξηση του προϋπολογισμού, μιλάω για την Ευρωπαϊκή Ένωση, για την άμυνα και την ασφάλεια, όταν υπάρχει τεράστια μείωση στις κοινωνικές πολιτικές. Ρητά δηλώνουν ότι πρέπει να συγκροτηθεί ένας επιθετικός στρατός και στρατιωτικές μονάδες ταχείας επέμβασης για να επιβάλλει την ειρήνη στον κόσμο. Είναι πασιφανής ο στόχος μεγαλύτερης στρατιωτικοποίησης και αύξησης των στρατιωτικών δαπανών. Αλήθεια, από ποιον απειλείται από η Ευρωπαϊκή Ένωση? Από τη Λιβύη και το Μάλι, όπως αναφέρεται στην έκθεση της Επιτροπής Γιαννάκου? Ποιο είναι το αμυντικό τους δόγμα για την Ευρώπη? Γιατί η ανθρωπότητα δεν χρειάζεται ένα ακόμα παγκόσμιο χωροφύλακα.
Και όσον αφορά στη χώρα μας, χρειάζεται να ασκεί τα κυριαρχικά της δικαιώματα στα χωρικά της ύδατα και στον εναέριο χώρο της, με βάση το διεθνές δίκαιο. Η χώρα μας χρειάζεται την αμυντική της βιομηχανία. Η χώρα μας χρειάζεται πάνω απ' όλα μια ανεξάρτητη, ειρηνική, πολυεπίπεδη και πολυδιάστατη εξωτερική πολιτική. Κυρίως σήμερα, που τα δεδομένα στην άμεση και στην ευρύτερη γειτονιά μας αλλάζουν δραστικά και διαμορφώνονται νέοι συσχετισμοί, νέες καταστάσεις, τις οποίες καλείται να αντιμετωπίσει η ελληνική διπλωματία. Όμως υπάρχει μείωση κονδυλίων και στο Υπουργείο Εξωτερικών. Και πραγματικά, σε ένα τέτοιο περιβάλλον, αναφέρω τελευταίο παράδειγμα την πρόσφατη υπογραφή της προκατακτικής συμφωνίας των 5+1 χωρών με το Ιράν. Σε ένα τέτοιο περιβάλλον, όπου αναπτύσσεται με γρήγορους ρυθμούς η ενεργειακή διπλωματία, η διπλωματία των αγωγών, που επιτάσσει συντονισμένη παρουσία μιας χώρας για μακροχρόνια αποτελέσματα, σε ένα τέτοιο περιβάλλον, είναι σε θέση η ελληνική εξωτερική πολιτική να ανταποκριθεί σε αυτές τις πολλαπλές, διαφοροποιημένες γεωπολιτικού ενεργειακού περιεχομένου ανάγκες. Θα κάνω την ανοχή σας, παρακαλώ, για ένα λεπτό, κύριε Πρόεδρε. Θα κάνω μία μικρή αναφορά και στον ελληνισμό της Διασποράς, μιας και είμαι σε αυτή την Επιτροπή. Αλήθεια, με τι αντικαταστήσατε την ΕΡΤ, τι ακούνε οι απόδημοι Έλληνες? Η χώρα έχει ανάγκη να αντιστέκεται σε κάθε σχέδιο ΑΝΑΝ, νέο και παλιό, που θα εγκαθιστά μοναρχία στην εσωτερική δομή της Κύπρου, που θα κάνει το νησί προτεκτοράτο υπό την εποπτεία των Ηνωμένων Πολιτειών, της Βρετανίας και του Ισραήλ. Η Κύπρος θα ήθελε μια Ελλάδα στο πλευρό της και στην πρόσφατη κρίση είναι ζήτημα αν την είχε. Η χώρα δεν χρειάζεται αυτή την πρόθυμη κυβέρνηση, τον πρόθυμο πρωθυπουργό που μιλάει στο εξωτερικό για συντεχνίες, διχάζοντας και στοχοποιώντας το λαό. Το πολυεθνικό κεφάλαιο δεν είναι συντεχνία. Οι τραπεζίτες δεν είναι συντεχνία. Πρόθυμη κυβέρνηση για τα χειροκροτήματα των Ευρωπαίων συνδετημόνων της, αλλά όχι για τα χειροκροτήματα του ελληνικού λαού. Χτυπάτε την κοινωνία. Πληγώνετε αυτό που μπορεί να σας στηρίξει. Δεν γίνεται έτσι η διακυβέρνηση της χώρας. Ούτε εξωτερική πολιτική γίνεται χωρίς ενωμένο λαό, με ψευτομαγκές προς τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ δουλεύει και προσπαθεί να φτιάξει προοπτική για το λαό, με το λαό, να επαναφέρει την πολιτική στο προσκήνιο, να προτάξει τη συμμετοχή και την ανάγκη διεξόδου της χώρας. Εμείς θα είμαστε η μελλοντική κυβέρνηση.